Λοιπόν, πέρασε η κακοκαιρία η προχθεσινή, της Τετάρτης βράδυς και Πέμπτης. Δεν είχαμε, τουλάχιστον εμείς στη Δυτική Ελλάδα, δεν είχαμε κάποια ιδιαίτερη βροχή. Στα νυχτά στην Κέρκυρα υπήρχαν και κατά τόπους όπως είχαμε δει σε κάποιες περιοχές. Εντάξει, οι αέριδες έχουν πέσει. Χθες το βράδυ είχε λίγο αεράκι στη γέφυρα του Ρίου Αντιρίου. Και βλέπουμε τώρα, ας πούμε, ότι η Αδριατική, δηλαδή όποιος επαγγελματίας ανεβαίνει τώρα την Αδριατική και αυτά, δεν έχει πάρα πολλούς αέριδες. Και στο νότιο Αιγαίο, νότιο-ανατολικό Αιγαίο, που κλασικά πάντοτε εκεί η κατεβασιά αυτή εδώ πάντοτε έχει αυτό το καιρό, τον δυνατό τον αέρα. Λοιπόν, τώρα άμα δούμε τώρα τον καιρό, θα δούμε ότι στο θέμα του αέρα θα αρχίσει σιγά σιγά προς το μεσημέρι, απόγευμα να είναι πιο ισχυρός. Θα το πάμε μέχρι και Σαββάτο πρωί, για τις επόμενες 24 ώρες δηλαδή. Βλέπουμε στο Αιγαίο, στο Ανατολικό Αιγαίο υπάρχουν δυνατοί αέριδες και βλέπουμε ότι μέχρι και το Σαββάτο το μεσημέρι θα δυναμώσει πάρα πολύ, έρχονται βοριάδες και βλέπουμε ότι έχει μέχρι και το Σαββάτο το πρωί θα δυναμώσει ο αέρας, ανάποδος αέρας κατεβασιά από την Αδριατική. Λοιπόν, βλέπουμε ότι τώρα στα ηπειρωτικά, στην Αττική, στην Εύβοια και εδώ πάνω στη Χαλκιδική θα υπάρχει αέρας, όπως και πάνω στη Βόρεια Ελλάδα, στον Εύρο, Εύρο-Αλεξανδρούπολη, στην Κρήτη, Ρόδο και στα νησιά που θα είναι πάρα πολύ δυνατοί οι αέριδες. Εάν το γυρίσουμε τώρα και πάμε να δούμε το θέμα της θερμοκρασίας, θα δούμε ότι σήμερα το πρωί είναι υψηλές θερμοκρασίες και στην Αθήνα. Ωραία, Αθήνα, Τρίπολη, Χαλκίδα, Λαμία. Αρχίζει το απόγευμα και σπάει, κλασικά Λάρισα και όλα αυτά. Εδώ αρχίζουν και πέφτουν ιδιαίτερα ψύχρες. Εγώ χθες το βράδυ φόρεσα και το μπουφανάκι που έχω, το αμάνικο. Και μέχρι Σαββάτο, δηλαδή Σαββάτο μεσημέρι, βλέπουμε ότι η Δυτική Ελλάδα θα είναι λίγο πιο ζεστή και εδώ επειδή οι αέριδες που θα έρθουν θα σπάσουν η θερμοκρασία, δηλαδή η Ρόδος, η Αθήνα, η Άρτα, η Πάτρα θα είναι υψηλές θερμοκρασίες και νότια η Μυτιλήνη. Ωραία. Πάμε να δούμε τώρα το θέμα της καταιγίδας. Να δούμε αν μας περιμένει τίποτα. Στη Βουλγαρία βλέπω ότι υπάρχουν κάποιες βροχές. Εδώ βλέπω στην Κομοτηνή επάνω στα σύνορα Αλεξανδρούπολη στην Τουρκία, εδώ πέρα βλέπω κάποιες καταιγίδες. Εδώ μέσα στα ηπειρωτικά δεν βλέπω κάτι, ούτε στη θάλασσα. Σπάει, φεύγει. Για να δούμε μέχρι Σαββάτο μεσημέρι. Κάτι ίσως ρίξει αύριο το μεσημέρι, Σαββάτο, μέσα στον Κάπο. Αν υπάρχει, λίγο στη Θεσσαλονίκη, στον Πολύγυρο, Νέα Μουδανιά, Κιλκής, εκεί. Πάμε να δούμε κι άλλο ένα, ωραία, που είναι οι νεφώσεις, γιατί εχθές προχθές που είχαμε αυτή την κακοκαιρία υπήρχε μια πάρα πολύ ωραία νέφωση που, εντάξει, εμείς όλοι οι διγοί που είμαστε τηλιβεράδες και αυτά, μόνο καλό μας κάνει, βέβαια ανεβάζει την κουφόβραση η νέφωση. Για πάμε. Βλέπουμε ότι στο θέμα των νεφώσεων δεν βλέπουμε κάτι το ιδιαίτερο. Εδώ τώρα στη Λευκάδα έχει ξημερώματα. Εδώ κάτι αναπτύσσεται. Βλέπουμε εδώ Θεσσαλονίκη, εντάξει, που θα είναι και οι βροχές αυτές οι ελαφρές καταιγίδες. Και βλέπουμε μετά στις νεφώσεις, πάμε λίγο, πιο πολύ το Σαββάτο το μεσημέρι, δηλαδή βλέπουμε νότια της Θεσσαλονίκης, με Χαλκιδική, Κομοτηνή, εντάξει, εδώ και τους οδικούς που έρχονται από τα ανατολικά και φεύγουν προς τα δυτικά, στα νησιά κάτω. Μια χαρά δηλαδή, για σήμερα Παρασκευή μέχρι και αύριο το μεσημεράκι του Σαββάτου είμαστε μια χαρά στο θέμα του καιρού. Stay safe πάντα και προσέχουμε το δρόμο, γιατί εκτός από εμάς βρίσκονται και άλλοι στο δρόμο και πρέπει να τους προσέχουμε.